Καλή σας μέρα λοιπόν. Χαίρετε και έλεγα τι ομορφιά παράγεται κάθε πρωί που συνομιλείτε γραπτός και καλημερίζετε ο ένας τον άλλον από τη Χίο, από την Κέρκυρα, από τη Θεσσαλονίκη, από την Κύπρο, από την Πάτμο, από την Αθήνα, από τον εξωτικό Βύρωνα και είναι τόσο ωραίο γιατί δεν έχετε συναντηθεί από κοντά, αλλά σιγά σιγά είδατε πως νιώθουμε να γινόμαστε μια ομάδα, μια οικογένεια, συνταξιδιώτες. Και για ένα ταξίδι ακριβώς θα μιλήσουμε σήμερα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για ένα ταξίδι το οποίο είναι διαφορετικό από αυτό που νομίζαμε ότι κάναμε ως τώρα, ένα ταξίδι στην καθημερινότητα. Παράλληλα με αυτό έχει ανοίξει και ένα άλλο ταξίδι που είναι ένα ταξίδι στην καρδιά. Ένα ταξίδι που μας συνδέει με άλλο τρόπο με τα πάντα. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 87. Θέλω να υπάρχει φως. Είναι η επανάληψη από το μάθημα 73. Δεν υπάρχει άλλη βούληση εκτός από του Θεού. Επανάληψη από το μάθημα 74. Θέλω να υπάρχει φως λοιπόν. Θα χρησιμοποιήσω τη δύναμη της θέλησής μου σήμερα. Δεν είναι το θέλημά μου να βαδίζω στα τυφλά, μέσα στο σκοτάδι, φοβούμενος τις σκιές και πράγματα που δεν βλέπονται και δεν είναι πραγματικά. Το φως θα είναι ο οδηγός μου σήμερα. Θα το ακολουθήσω όπου με οδηγεί και θα κοιτάξω μόνο ό,τι μου δείχνει. Σήμερα θα βιώνω την ειρήνη της αληθινής αντίληψης. Οι παρακάτω μορφές αυτής της ιδέας μπορεί να είναι χρήσιμες για συγκεκριμένες εφαρμογές. Αυτό δεν μπορεί να κρύψει το φως που θέλω να δω. Που αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε με ταράξει. Ακριβώς. Αν κάποιος πάλι με ταράξει, ένας άνθρωπος, θα πω μέσα μου, βρίσκεσαι μαζί μου στο φως και θα πω το όνομά του. Στο φως αυτή η κατάσταση θα φανεί διαφορετική. Αυτές λοιπόν είναι εσωτερικές θέσεις, εσωτερικές φράσεις που καθώς μέσα στην καθημερινότητα ερεθιζόμαστε από διάφορες προκλήσεις, αν θυμόμαστε, καθώς έχετε κάποιος μπροστά μας και μας λέει κάνει κάτι, να θυμηθούμε να πούμε βρίσκεσαι μαζί μου στο φως, έστω και αν ταυτόχρονα νιώθουμε ότι το εγώ αρχίζει να κάνει παράπονα. Ας αποχωρήσουμε ένα κομμάτι του νου για να πει αυτή τη φράση, για να θυμηθεί αυτή την πραγματικότητα. Έχουμε και το δεύτερο. Μάθημα. Δεν υπάρχει άλλη βούληση εκτός από το Θεού. Είμαι ασφαλής σήμερα επειδή δεν υπάρχει άλλη βούληση εκτός από του Θεού. Μπορώ να φοβηθώ μόνο αν πιστεύω ότι υπάρχει μια άλλη βούληση. Προσπαθώ να επιτεθώ μόνο όταν φοβάμαι. Και μόνο όταν προσπαθώ να επιτεθώ, μπορώ να πιστεύω ότι η αιώνια ασφάλειά μου απειλείται. Σήμερα θα αναγνωρίσω ότι όλο αυτό δεν έχει συμβεί. Είμαι ασφαλής επειδή δεν υπάρχει άλλη βούληση εκτός από του Θεού. Γιατί λέει ότι μπορώ να φοβηθώ μόνο αν πιστεύω ότι υπάρχει μια άλλη βούληση, γιατί αν υπάρχει μια άλλη βούληση θα υπάρχουν συγκρούσεις. Η κάθε σύγκρουση προκαλεί φόβο. Τα παρακάτω είναι μερικές χρήσιμες μορφές αυτής της ιδέας για συγκεκριμένες εφαρμογές. Ας το αντιληφθώ αυτό σύμφωνα με τη βούληση του Θεού. Είναι η βούληση του Θεού να είσαι ο Υιός Του. Και αναφέρεις εδώ το όνομα του ανθρώπου με τον οποίο δημιουργήθηκε η διένεξη ή ό,τι ήταν αυτό. Είναι λοιπόν η βούληση του Θεού να είσαι ο Υιός Του και η δική μου επίσης. Όπως και να το δω αυτό, είναι μέρος της βούλησης του Θεού για μένα. Ξέρετε, μερικά πράγματα μπορεί να μην σας είναι πάρα πολύ κατανοητά ακόμα. Όπως αυτό το τελευταίο, αυτή η τελευταία φράση, όπως και να το δω αυτό, είναι μέρος της βούλησης του Θεού για μένα. Και να αναρωτιέστε, μα αυτό το βλέπω κάπως δυσάρεστα. Τι είδους βούληση του Θεού είναι αυτό? Εσείς πείτε το και σιγά σιγά θα αρχίσει να ανατέλει μέσα στο νου σας μια κατανόηση άλλου επίπεδου. Πολύ χρήσιμο αυτό. Λέγαμε λοιπόν για τις δηλώσεις των δύο μαθημάτων. Ναι, το θέλω να υπάρχει φως και δεν υπάρχει άλλη βούληση από του Θεού. Αυτά ξεκαθαρίζουν στο νου του επιλογέα ότι αλλάζει κατεύθυνση και σκοπό στη ζωή του. Ο σκοπός του δεν είναι πια η καθημερινότητά του και ο μικρός ατομικός εαυτός που έφτιαξε, αλλά ένας μεγαλύτερος σκοπός που τον συνδέει με την αλήθεια για το ποιος είναι, τι είναι οι άλλοι και τι είναι ο κόσμος. Αλλά αυτό μοιάζει με ένα ταξίδι
που ήδη έχει ολοκληρωθεί, μας λέει μέσα στα θαύματα, και το αναπολύει. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα ταξίδι για θελοντισμό, για παράδειγμα. Στην Μποτσουάνα. Και για να πάει κανείς σε αυτό το ταξίδι, αποφασίζουμε να πάμε αυτό το ταξίδι και αρχίζουμε να κάνουμε όλες τις προετοιμασίες. Να έρθουμε σε επαφή με έναν οργανισμό, να ρωτήσουμε τι χρειάζεται, να υπογράψουμε μια αίτηση, να στείλουμε κάποια χρήματα, να εμβολιαστούμε, να κάνουμε τετανικό και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τα ειδικά πράγματα που θα χρειαστεί να πάρουμε μαζί μας. Και το συζητάμε και με φίλους και λένε και κάποιοι φίλοι, ωραία ιδέα, να πάμε όλοι μαζί. Και έρχονται και άλλοι μαζί. Δεν το κάνουμε αυτό το ταξίδι μόνοι μας. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Κάνουμε μια προετοιμασία για να πάμε αυτό το ταξίδι. Και μοιάζει να ξεκινάμε στο ταξίδι για την Μποτσουάνα, θα ξεκινήσουμε την Ελλάδα να πάμε Μποτσουάνα. Το άλλο όμως πρόκειται για ένα εσωτερικό ταξίδι. Για ένα ταξίδι όπως το ονομάζουν τα θαύματα χωρίς απόσταση. Από ένα κομμάτι του νου σε ένα άλλο. Από κάποιες σκέψεις σε άλλες. Γι' αυτό είναι χωρίς απόσταση. Το ενδιαφέρον εδώ όμως είναι ότι το αναπολούμε. Αυτό που είπε η Ουλία. Το ταξίδι αυτό το αναπολούμε. Έχει ολοκληρωθεί, έχει τελειώσει και το αναπολούμε. Άρα και στην Μποτσουάνα είναι σαν να το κάνουμε το ταξίδι όλοι μαζί και τον επόμενο χρόνο ή την επόμενη στιγμή το αναπολούμε ξανά. Πάντως, αυτό συνδέεται κάπως και με την κατανόηση των ιδεών των μαθημάτων, θαυμάτων. Εμπιστευτείτε ότι τα έχετε καταλάβει πάρα πολύ καλά και τα έχετε κάνει πράξη, έστω και αν τώρα σιγά σιγά τα γνωρίζετε. Αυτό ήδη έχει επιτευχθεί. Είναι η διαφορετική αντίληψη χρόνου που μας προτείνουν τα θαύματα. Και έχουμε και μία ερώτηση πάνω στο χρόνο. Πάνω σε αυτό λοιπόν, σε μια ερώτηση που έκανε ο Μάνος και Μάνο την αφήσαμε λίγο την ερώτηση για να προχωρήσουμε λίγο στα μαθήματα, ώστε κάπως καλύτερα να γίνει κατανοητή η απάντηση. Έτσι σήμερα την απαντούμε. Μας λέει ότι στο τέλος του μαθήματος 74 είπατε πως το όνειρο έχει τελειώσει, όμως το αναπολούμε. Όταν μας εξηγούσατε πως το λάθος της σκέψης για το διαχωρισμό διορθώθηκε την ίδια στιγμή που συνέλαβε ο νους την ιδέα να διαχωριστεί. Εξηγήστε το μας, εφόσον βέβαια είμαστε σε θέση να το κατανοήσουμε με τη μέχρι τώρα γνώση που έχουμε από τα μαθήματα. Ένα παράδειγμα καταρχάς που θα δώσουμε, το οποίο είναι ηχηρό για να μείνει στο νου μας, είναι σαν ο εγκέφαλος να αποφασίζει αυτή τη στιγμή, να σκέφτεται μάλλον αυτή τη στιγμή ότι θέλει να φτιάξει ο ίδιος ένα σώμα για τον εαυτό του και όχι να ανήκει σε ένα σώμα. Καταλαβαίνουμε, αυτό είναι αδύνατο. Όμως ο εγκέφαλος μπορεί να το σκέφτεται έτσι και μπορεί και να το πιστεύει έτσι. Δεν τον εμποδίζει κάτι για να το πιστεύει, αλλά δεν είναι πραγματικό. Στο επίπεδο λοιπόν του νου που συνέλαβε αυτή την ιδέα, την ώρα που συνελάμβανε αυτή την ιδέα, την ίδια ώρα, επειδή εδώ και ο χρόνος δεν είναι ευθύγραμμος, την ίδια ώρα συνέβαινε και το σβήσιμο της ιδέας ως μια ιδέα η οποία δεν θα ήταν ποτέ επιθυμητή. Και έτσι ενώ γεννιόταν, έσβηνε ταυτόχρονα. Για την αντίληψή μας που σκεφτόμαστε με ευθύγραμμο χρόνο, μας είναι λίγο δύσκολο να το αντιληφθούμε αυτό. Γι' αυτό ας δοκιμάσουμε. Έχουμε ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, μια εικόνα. Πριν από αυτή την εικόνα να δούμε κάτι που μπορείτε κι εσείς να ανατρέξετε, όχι απαραίτητα τώρα, αλλά όποτε θα το χρειαστείτε περισσότερο να ανατρέξετε στο θέμα του χρόνου. Για παράδειγμα, στο μάθημα «Σκηνές από τα προσεχώς», στο μάθημα 158 μας λέει ότι ο χρόνος για το τέλος του ταξιδιού έχει ήδη καθοριστεί και φαίνεται να είναι αυθαίρετος. Ωστόσο, κανένας δεν κάνει ούτε ένα βήμα στο δρόμο μόνο κατά τύχη. Δηλαδή ότι κάθε βήμα μας λέει ότι είναι μια επιλογή. Το έχει ήδη κάνει αυτό το βήμα. Δηλαδή το ταξίδι που κάνουμε αυτή τη στιγμή εδώ είναι μια αναπόλυση. Και λέει και το εξής παράδοξο. Το έχει ήδη κάνει, αν και δεν το έχει ήδη αρχίσει. Ακόμα. Είναι δεύτερο αυτό παράδοξο. Επειδή ο χρόνος απλώς και μόνο φαίνεται σαν να προχωρεί προς μια κατεύθυνση. Επιχειρούμε μόνο ένα ταξίδι που έχει ήδη τελειώσει. Φαίνεται ωστόσο να έχει ένα μέλλον που ακόμα δεν γνωρίζουμε. Και εδώ μας λέει για το χρόνο, ότι ο χρόνος είναι ένα τέχνασμα, μια ταχυδακτηλουργία, μια τεράστια ψευδαίσθηση, στην οποία οι διάφορες μορφές έρχονται και φεύγουν ως διαμαγείας. Υπάρχει ωστόσο ένα σχέδιο πίσω από τα φαινόμενα, το οποίο δεν αλλάζει. Σενάριο έχει γραφτεί, ο χρόνος που εμπειρία θα έρθει να βάλει τέλος στις αμφιβολίες σου έχει καθοριστεί, επειδή εμείς βλέπουμε το ταξίδι από το σημείο που τελείωσε.
κοιτώντας προς τα πίσω και φανταζόμενοι ότι το κάνουμε μια ακόμα φορά, επανεξετάζοντας ό,τι έχει παρέλθει. Ήταν ένα όνειρο αυτό. Για αυτόν που ονειρευόταν ήταν αληθινό. Αλλά για το θεραπευμένο νου γνωρίζει ότι το όνειρο δεν είναι αλήθεια. Υπάρχει ένας τρόπος να το κατανοήσουμε λίγο περισσότερο. Επιδιώξαμε να κάνουμε μια παρουσίαση όσο γίνεται διαδικτυακά, πιο ζωντανή. Όταν είμαστε από κοντά στις ομάδες, αυτό το κάνουμε πιο χειροπιαστά. Διαδικτυακά όμως κάνουμε μια απόπειρα που νομίζω ότι θα βοηθήσει. Εδώ έχουμε λοιπόν αυτό το σκηνή γύρω-γύρω. Το οποίο θα θεωρήσουμε ότι είναι ο χρόνος. Βλέπουμε ότι υπάρχει παρόν και μέλλον σε αυτό το χρόνο. Υπάρχει και ένα παρελθόν κάπου. Ως προς το δαχτυλίδι. Τώρα θα δούμε λοιπόν ότι ο χρόνος, ας πούμε ότι εμείς είμαστε, αυτό είναι ένα δαχτυλίδι. Και ας πούμε ότι εμείς είμαστε το δαχτυλίδι, η συνειδητότητά μας είναι εδώ στο δαχτυλίδι. Όταν αγγίζω το χρόνο εδώ, σε αυτό το σημείο του σκηνιού, για μένα είναι παρόν. Στο σημείο που βρίσκομαι και είναι παρόν, αυτό το σημείο του σκηνιού είναι μέλλον. Το β. Αν μετακινηθώ λοιπόν προς το μέλλον όπως το φαντάζομαι, τότε το μέλλον έχει γίνει παρόν. Το νέο μου παρόν. Και το προηγούμενο παρόν έχει γίνει παρελθόν. Ενώ μέλλον μπορεί να γίνει ένα άλλο σημείο στο σκηνή του χρόνου. Έτσι λοιπόν, κάθε μετατόπιση της συνειδητότητάς μου, γιατί σκεφτείτε ότι μόνο αυτό το σημείο του σκηνιού, το οποίο αγγίζει το δαχτυλίδι, μπορεί να αντιληφθεί, κάθε μετατόπιση μετατρέπει κάθε προηγούμενο και επόμενο σημείο σε μέλλον ή παρελθόν. Κάθε επόμενο παρόν γεννάει ένα μέλλον και ένα παρελθόν. Έτσι σιγά σιγά, καθώς θα μετακινείται αυτό το δαχτυλίδι σιγά σιγά μέσα στο χρόνο, εμείς θα το λέμε χρόνια που πέρασαν, ταξίδι που θα κάνω και το μέλλον θα εναλλάσσεται με το παρελθόν. Ούψ, χάσαμε το δαχτυλίδι. Πού πήγε το δαχτυλίδι? Τώρα, Ιουλία μου, δεν ξέρω πού πήγε το δαχτυλίδι. Εξαφανίστηκε το δαχτυλίδι. Τι να σου πω, Ιουλία μου, πραγματικά δεν ξέρω. Γιατί? Ναι, έμεινε το τετραγωνάκι εδώ, δεν ξέρω πού πήγε το δαχτυλίδι. Κάπου έχει εξαφανιστεί και δεν το βλέπω ούτε στην εικόνα. Δεν εμφανίσουμε. Ωραία, ας θεωρήσουμε ότι το τετραγωνάκι έγινε πιο αφηρημένο τώρα το δαχτυλίδι. Εντάξει. Είναι το δαχτυλίδι. Okay. Όμως, είδες πώς εξαφανίστηκε η ατομική συνειδητότητα. Αυτή ήταν η ατομική συνειδητότητα. Γιατί η αλήθεια είναι, λοιπόν, ότι αυτό το τετράγωνο λοιπόν είναι αυτό που βλέπαμε προηγουμένως. Ναι, ως δαχτυλίδι. Όταν λοιπόν είμαστε σε αυτό το τετραγωνάκι ή το δαχτυλίδι που αγγίζει το συγκεκριμένο σημείο του χρόνου, έχουμε μια υποκειμενική αντίληψη παρόντος, παρελθόντος, μέλλοντος. Όμως εμείς αυτή τη στιγμή που κοιτάμε την εικόνα μπορούμε να δούμε και την αντίληψη την υποκειμενική, η οποία είναι το τετραγωνάκι εδώ. Όταν λοιπόν κοιτάμε με τα μάτια του δαχτυλιδιού, δηλαδή τη συνειδητότητας που αγγίζει το συγκεκριμένο σημείο του χρόνου, έχουμε αντίληψη παρελθόντος, παρόντος, μέλλοντος. Αλλά καθώς κοιτάμε την εικόνα, εμείς, αντίθετα από το δαχτυλίδι που αγγίζει μόνο τοπικά εδώ, μπορούμε να δούμε το σύνολο του χρόνου. Αυτό που για το δαχτυλίδι γίνεται εκάστοτε παρελθόν, μέλλον και παρόν. Για μας όμως το σύνολο του χρόνου είναι μόνο παρόν. Δεν υπάρχει κάποιο σημείο σε αυτό που βλέπουμε εδώ σε αυτή την εικόνα που να είναι παρελθόν ή μέλλον. Είναι όλος ο χρόνος ταυτόχρονα παρόν. Γι' αυτό μας λέει και ότι ο χρόνος ο ευθύγραμμος όπως τον βλέπουμε είναι μία μαγεία, μας έλεγε πριν. Άρα, εάν μπορώ, ο χρόνος δεν υπάρχει, η συνειδητότητα μετακινείται. Αν μπορώ λοιπόν να μετατοπιστώ σε αυτή τη μακροσκοπική εικόνα, να το δω από απόσταση, τότε θα κατανοήσω αυτό που λέει στα μαθήματα θαυμάτων, το ταξίδι έχει τελειώσει. Γι' αυτό εδώ το κομμάτι δεν έχει τελειώσει, θα γίνουν πράγματα εδώ παρακάτω. Για μένα όμως που βλέπω τη μεγάλη εικόνα, τη βλέπω ήδη ολοκληρωμένη. Είναι αυτό που μας λέει ότι δεν έχετε φύγει ποτέ από τη Βασιλεία του Θεού, δεν έχετε φύγει ποτέ από το σπίτι σας, απλά κοιμάστε και ονειρεύεστε ένα ταξίδι που έχει ήδη τελειώσει. Το αναπολούμε. Και πώς το αναπολούμε? Ταυτιζόμαστε με το δαχτυλίδι το οποίο κινείται πάνω στη γραμμή του χρόνου. Δηλαδή αυτή η ταύτιση
που μας προκαλεί ταυτόχρονα μία απέραντη μοναξιά, μας προκαλεί ενοχή, μας προκαλεί φόβο, αυτή η ταύτιση. Αγωνίες για το μέλλον. Αγωνίες για το μέλλον, γιατί νομίζουμε ότι ζούμε πάνω σε αυτό το χρόνο, πάνω σε αυτό τον κόσμο του χρόνου. Τα μαθήματα θαυμάτων όμως μας καλούν να μετατοπιστούμε, να δούμε όλο τον κύκλο του χρόνου και έτσι να έχουμε μια άλλη θέαση του κόσμου. Ναι. Στο κεφάλαιο 11, παραδείγματος χάρη στην εισαγωγή, μιλάει ο ίδιος ο Ιησούς σε εμάς και μας λέει: «Θα προσφέρω ένα φανό να φωτίζει το δρόμο σου και θα πορευτώ μαζί σου. Δεν θα είσαι μόνος σου σε αυτό το ταξίδι». Το ταξίδι της επιστροφής εννοεί. Θα σε οδηγήσω στον πραγματικό πατέρα σου, που σε χρειάζεται, όπως σε χρειάζομαι κι εγώ. Θα αρνηθείς να ανταποκριθείς με χαρά σε αυτό το κάλεσμα? Ας μείνουμε εδώ για σήμερα. Και αν τυχόν υπάρξουν ερωτήσεις πάνω σε αυτό το ζήτημα, θα επανέλθουμε ξανά. Από τη Θεοφανή, αν είμαι πάντα συνειδητή στο παρόν, τότε μπορώ να διορθώσω και το παρελθόν και το μέλλον, σωστά? Ναι, Αυτό σωστά. ακριβώς λένε τα θαύματα. Γιατί στη μεγάλη εικόνα, δηλαδή, ας δούμε πάλι, το να είμαι συνειδητή στο παρόν σημαίνει να μετατοπιστώ από την ταύτισή μου με το μικρό παρόν, που νομίζω ότι είναι τώρα, σήμερα, Σάββατο, με το μεγάλο παρόν του μεγάλου αυτού κύκλου, που είναι ένα αΐ παρόν, που θα έλεγε ο πρόγονος, αΐ παρόν, μόνιμο, συνεχές παρόν. Σε αυτήν εδώ τη μετατόπιση όρασης μας καλούν να πάμε τα μαθήματα θαυμάτων. Να βγαίνουμε από το μικρό ατομικό χρόνο, μου κανε, σου κάνα, υπάρχουν παράπονα, και να μπαίνουμε στο μεγάλο αυτό παρόν, το οποίο είναι εξωχρονικό επί της ουσίας. Δεν έχει χρόνο, αφού είναι ένα συνεχές παρόν. Όταν μετατοπίζομαι εκεί, πραγματικά βλέπω ότι μένω άφθαρτη και είναι εδώ μπορείς να με σκοτώσεις, αλλά εδώ δεν μπορείς να με βλάψεις. Είναι αυτό που λέμε κάθε τόσο, που λένε τα μαθήματα θαυμάτων, που έχει πει και ο Σωκράτης, και που προσπαθούμε σιγά σιγά να το θυμηθούμε κι εμείς, γιατί υπάρχει κάτι μέσα μας που παραμένει σταθερό, ακλόνητο, γαλήνιο, ειρηνικό και άτρωτο, γεμάτο αγάπη. Ναι. Πολύ συγκεκριμένα μπορούμε να πούμε ότι αυτό που διορθώνουμε είναι ένα λάθος μέσα στο νου, που είναι η αιτία αυτού που βιώνουμε. Όταν σήμερα διορθώνεται η αιτία που προκάλεσε ό,τι προκάλεσε στο λεγόμενο παρελθόν ή θα προκαλέσει στο μέλλον, άπαξ και διορθωθεί η αιτία, τότε έχουμε λυτρωθεί από τις ενοχές του παρελθόντος και από την τιμωρία ή την εξηλαίωση που θα θέλαμε στο μέλλον. Κοίταξε, εγώ αισθανόμουν, λέει η Μαρία, αισθανόμουν ότι είχα μεγάλη πρόοδο και ανακούφιση χρησιμοποιώντας τις ασκήσεις αυτές τις μέρες. Αυτές τις μέρες όμως έχω παρασυρθεί και έχω χάσει τον ηρμό μου με όλα τα δυσάριστα που συμβαίνουν γύρω μας. Κοιτάξτε, αυτό ακριβώς που δείξαμε μόλις τώρα, αυτή η απόπειρα να κατανοήσουμε την έννοια του χρόνου, του ταξιδιού που κάνουμε, το βλέπουμε ξανά και ξανά σαν να βλέπουμε ένα βίντεο και το έχουμε βάλει στην επανάληψη, θα έπρεπε να μας δώσει μία απόσταση από τα πράγματα. Μία σοφή απόσταση από τα πράγματα. Όχι μία αναίσθητη αποσύνδεση, αλλά μία σοφή απόσταση. Για να μπορέσουμε να τα δούμε πιο σφαιρικά. Ναι, δηλαδή στόχος των μαθημάτων θαυμάτων είναι να επιτύχουμε μία πνευματική ηρεμία ή, αν θέλετε, μία αταραξία του πνεύματος, που να ατενίζουμε τα γεγονότα που γίνονται χωρίς να μας καταβάλουν, γιατί ταυτόχρονα κοιτάμε και κάτι πέρα, σε έναν άλλο ορίζοντα που είναι πιο αληθινός. Η ερώτηση είναι αν το επανεξετάζουμε για να το διορθώσουμε. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει αυτό το κίνητρο, αλλά δεν είναι το μόνο. Υπάρχει και το δεν θέλω ακόμα να επιστρέψω. Δεν θέλω ακόμα να ξυπνήσω. Και αυτό είναι το τελευταίο ορόσημο που πρέπει να γίνει αντιληπτό. Γιατί μπορούμε να το βιώσουμε και εμείς τώρα. Υπάρχουν ασκήσεις που δεν τις κάνουμε ή διαφωνούμε μαζί τους ή δεν κατανοούμε, γιατί με την αντίληψη που έχουμε δεν μπορούμε να κατανοήσουμε. Είναι εκτός της αντίληψής μας η έννοια της ενότητας και δεν υπάρχουν λέξεις να υποθεί. Γιατί δεν υπάρχει μέσα στο αντιληπτικό πεδίο για να έχουμε φτιάξει στο λεξιλόγιο μας λέξεις. Υπάρχει όμως εμπειρία. Γι' αυτό θα πάμε τώρα στο διαλογισμό, Που είναι μια ευκαιρία για εμπειρία που μας βγάζει
έξω από το συνηθισμένο τρόπο να σκεπτόμαστε και μας δίνει την ευκαιρία να συγχωρήσουμε, να συνδεθούμε και να θυμηθούμε την άλλη πραγματικότητα που είναι πιο αληθινή. Ίσως χρειαστεί να ξανακοιτάξετε λίγο την μαγνητοσκόπηση για το θέμα του χρόνου, στο οποίο έτσι κι αλλιώς θα επανέλθουμε βεβαίως. Και να θυμόμαστε να θέλουμε να υπάρχει φως στις σχέσεις μας, στις σκέψεις μας, σε ό,τι μας προκαλέσει σήμερα. Θυμηθείτε να το πείτε μέσα σας. Κάντε την άσκηση, ανατρέξτε στις λεπτομέρειες της επανάληψης που ζητάει ξανά και ξανά να το λέμε μέσα μας. Θέλω να υπάρχει φως σε αυτό, θέλω να υπάρχει φως στο νου μου, θέλω να υπάρχει φως στη σχέση μας. Το φως της αγάπης εννοείται. Δεν υπάρχει άλλη βούληση εκτός από τη βούληση του Θεού και έχουμε ακριβώς την ίδια βούληση όταν θυμόμαστε ότι έχουμε βούληση. Διαφορετικά είμαστε παγιδευμένοι στις επιθυμίες και στις απαιτήσεις ενός ιδιαίτερου περιορισμένου ατομικού εαυτού. Τον οποίο τον ονειρευόμαστε βεβαίως. Ας θέλουμε λοιπόν να υπάρχει φως παντού σήμερα και θα είμαστε μαζί πάλι αύριο. Καλημέρα σε όλους και καλή εξάσκηση. Χαίρετε.